Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Agor Podcast. Σήμερα έχουμε έναν ιδιαίτερο καλεσμένο. Έναν φίλο και έναν content creator, τον Hawk the Greek ή αλλιώς Hawk. Ναι, γεια σας παιδιά. Εκτός από Hawk the Greek ή Hawk, μπορείτε να με λέτε και Βαγγέλη, ξέρω μου το ελληνικό μου όνομα. Λοιπόν, πριν αρχίσουμε, θέλω να μου πεις ποιος είσαι και τι κάνεις. Λοιπόν, με λένε Hawk the Greek ή αλλιώς Βαγγέλη. Κάνω content creation κυρίως YouTube και TikTok κάποιες φορές, αλλά πιο πολύ σαν δεύτερο το TikTok. Ανεβάζω content creator για την πλάκα μου, πιο πολύ για την πλάκα, χωρίς κάποιο σκοπό, γιατί απλώς το γουστάρω και θέλω να βλέπουν και να κάνουν ανθρώπους να γελάνε με το content μου. Κάνω εδώ και περίπου 2 χρόνια content creation, οπότε ναι. Οι κανόνες είναι οι εξής. Θα σου πω 10 ερωτήσεις και εσύ θα πρέπει να τις απαντήσεις. Μπορείς να απορρίψεις ερωτήσεις, αλλά δεν θα πάρεις πόντο. Σκοπός σου είναι να απαντήσεις όσες ερωτήσεις μπορείς. Αλήθεια κύριε. Έχεις 700 subs, σωστά? Ναι. Πιστεύεις ότι θα φτάσεις 1000 subs? Πριν το τέλος του χρόνου αποκλείεται, κάποια στιγμή είστε σίγουρα. Πες μας πώς ξεκίνησες στο YouTube. Είναι λίγο πολύ αστεία ιστορία για αυτό και μου αρέσει να το συζητάω. Με λίγα λόγια, είχε ξεκινήσει πρώτο στο YouTube ο Wolfin, που είναι και παιδικός μου φίλος, κολλητός μου κιόλας, το γνωρίζω από πάγωνη μικρή ηλικία. Και ξεκινάει τέλος πάντων ο Wolfin και απλώς με έπεισε και γούσταρα κι εγώ και το είχα σκεφτεί να ανοίξω κι εγώ κανάλι. Άνοιξα για την πλάκα μου, το πρώτο βίντεο είναι τέρμα cringe, υπάρχει ακόμα βέβαια στο κανάλι. Και ναι, έτσι άρχισα. Πολύ τυχαία, αλλά και κάπως σε γαμάτα. Ποιες ήταν οι πρώτες σου δυσκολίες στο YouTube? Οι πρώτες δυσκολίες, το θυμάμαι ακόμα, ήταν να μάθω το OBS, γιατί δεν είχα καμία ιδέα από το OBS, και στη συνέχεια να μάθω το CapCut και σιγά σιγά με το καιρό να καταφέρω όντως να καταλάβω πώς λειτουργεί σε καλό επίπεδο το CapCut για να μπορώ να βγάλω και καλύτερο content. Το να μπορείς να πάρεις αυτοπεποίθηση και να μπορείς να μιλάς ωραία και σαν να είσαι ο εαυτός σου μπροστά στην κάμερα και να μην δειλιάζεις πίσω από το μικρόφωνο, με λίγα λόγια. Ήταν μια από τις δυσκολίες που στην αρχή το παρατηρούσα, αλλά κάπως το ξεπέρασα και μετά άρχισε να γινόταν σιγά σιγά και καλύτερο το content μου, πιο ενεργειακό. Σαν YouTuber, έχεις ανοίξει ποτέ beef με άλλον YouTuber, content creator, και γιατί, αν ναι? Από όσο θυμάμαι όχι. Τώρα άμα κάποιος viewer μου νιώθει ότι έχω ξεκινήσει με κάποιον, να μου το πει, γιατί και εγώ έχω λίγο τη μνήμη ενός χρυσόψαρου σε κάτι τέτοια. Όχι, από όσο θυμάμαι δεν έχω ξεκινήσει κάποιο beef, ούτε γενικότερα έχω συμμετέχει σε κάποιο beef YouTubing. Οπότε ναι, δεν θα έλεγα ότι έχω συμμετέχει σε κάποιο. Υπάρχουν κακά σχόλια και αν ναι, θέλω να μου πεις πώς το διαχειρίζεσαι. Στην αρχή υπήρχαν κυρίως διάφορα. Τώρα το τελευταίο καιρό έχω πάρα πολύ καιρό να δω, δηλαδή. Εντάξει, το διαχειρίζομαι. Τώρα δεν θέλω να πω τη λέξη ακριβώς στο podcast, αλλά πολύ απλά το γράφεις στα παλιά στο παπούτσι το comment. Είσαι ελεύθερος να πεις ό,τι θες. Α, ωραία. Το γράφω στα... Για εσένα τι σημαίνει επιτυχία? Τι σημαίνει επιτυχία, Wow. Ωραία ερώτηση. Θα το έλεγα η επιτυχία θα έλεγα το απλώς να βλέπω και πιο μεγάλοι YouTubers από μένα και γενικότερα άλλα άτομα απλώς να μου δείχνουν συγχαρητήρια για το content μου και για το ότι είμαι καλή επιρροή σε μικρά παιδιά, ας πούμε. Δηλαδή ένιωσα ότι πέτυχα σε κάποια φάση στο YouTube όταν ήταν μια μάνα σε ένα live μου και μου είπε ότι κάθομαι και σε παρακολουθώ με τον γιο μου στα τελευταία σου live. Αυτό έγινε το προηγούμενο καλοκαίρι, άμα θυμάμαι σωστά. Και εκεί ένιωσα λες και πέτυχα και έλεγε ότι είμαι καλή επιρροή και χαίρεται που δεν κάθομαι να είμαι σαν τους υπόλοιπους που να μην τους νοιάζει καθόλου για τα παιδιά και όλα αυτά. Εκείνη τη χρονική περίοδο, ας πούμε, μπορεί να έβρεις εσύ κάτι ή επειδή δεν έχω καταλάβει, ας πούμε, γιατί μπορεί να μην έχει καταλάβει κάποιος άλλος viewer. Ωραία, ναι, σε αυτό ναι. Πάντα δεν είμαι family friendly στα βίντεο μου, δηλαδή είμαι ο εαυτός μου. Αλλά αυτό κάνει και το ωραίο προς τα παιδιά, ρε φίλε, το ότι είσαι ο εαυτός σου. Είμαι ο εαυτός μου, ποτέ δεν θα καθίσω να μ' ακούσει να βρίζω Χριστό Παναγίες ή να βρίζω γερά σαν καλοκαίρι, ας το πούμε.
δεν λέμε τέτοια, αλλά δεν είσαι ας πούμε και family friendly, ας πούμε, όπως είναι. Δεν θέλω να πω τώρα άλλους youtubers, γιατί εντάξει είναι πολύ πιο μεγάλοι από εμάς, ότι κάνουν παιδικό τελείως. Όχι, family friendly δεν είμαι και ούτε σκοπεύω να γίνω ποτέ. Απλώς αυτό, ότι πιστεύω ο μόνος λόγος που κάποιος γονιός μπορεί να με θεωρήσει κάπως σαν θετική επιρροή προς το παιδί του είναι ότι απλώς είμαι ο εαυτός μου και δεν αλλάζω για κανένα λόγο. Ποιο είναι το πιο αστείο περιστατικό που σου συνέβησε στο κανάλι? Πιο αστείο περιστατικό, υπάρχουν πολλά. Το πιο διάσημο συγκεκριμένα είναι αυτό με το TV που η Βραζιλιάνα έχει ορέξει, ας το πούμε έτσι. Ο Άγγελος ξέρει. Γενικότερα, εντάξει, υπάρχουν πολλά αστεία στιγμές, γιατί απλώς αυτό είναι ο στόχος μου, το να δημιουργώ αστείες στιγμές με την παρέα μου, με άλλα παιδιά από εδώ πέρα που έχω γνωρίσει μέσω του YouTube και άλλους τέτοιους τρόπους, και πώς να δημιουργούμε αστείες στιγμές και να τις μοιράζουμε με το κοινό, οπότε είναι άπειρες οι αστείες στιγμές. Σε 5 χρόνια πιστεύεις ότι θα συνεχίσεις το YouTube? 5 χρόνια. Μιλάμε τότε θα είμαι 24 χρονών, by the way. Όχι, τι πέταξα. Όχι, πέταξα χαζομάρα. Δεν θα είμαι. Θα είμαι 22. 22 θα είσαι. 22 με 23, κάπου εκεί. Οπότε, επίσης με έπεσαν. Βρω ίδια ηλικία έχουμε. Ang status. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα το συνεχίζω. Τώρα όσο καθημερινά, όσο θα μπορούσα να κάνω κάποια καλοκαίρια τώρα πριν ενηλικιωθώ, δεν το γνωρίζω. Και ούτε γνωρίζω ακριβώς πώς θα είναι το content μου. Θέλω να ελπίζω ότι θα το συνεχίζω. Ποιο είναι το reaction σου σε βίντεο που δεν σου αρέσει το αποτέλεσμα? Συνήθως είμαι ξενερωμένος, γιατί βάζω αρκετές ώρες το editing, η αλήθεια είναι. Και όταν βλέπω ένα αποτέλεσμα τελειωμένο που υποτίθεται είναι έτοιμο να πάει για upload και δεν μ' αρέσει, απλώς ξενερώνω. Και συνήθως νευριάζω, γιατί λέω ρε φίλε, δεν γίνεται να γίνει κάτι τέτοιο, πρέπει κάτι να αλλάξω. Και συνήθως το τι κάνω και πώς το διαχειρίζομαι αυτό είναι είτε αλλάζω το style του edit από την αρχή και το ξανακάνω edit από την αρχή, είτε διαγράφω εντελώς το βίντεο και δεν ανεβαίνει ποτέ. Και εγώ μπορώ να εγκρίνω σε αυτό, γιατί υπάρχουν πολλά βίντεο που στο τέλος τελικά δεν μ' αρέσουν και τα διαγράφω. Ναι, υπάρχουν δηλαδή άνω από 20 βίντεο που έχω διαγράψει γιατί δεν μ' αρέσουν. Ναι, Δηλαδή μπορεί να μην έχω κάνει τόσο καλό edit, μπορεί κάποια μέρα να μην ήμουν τόσο καλά και να ακουγόμουν ότι δεν ήμουν καλά και απλά να ήμουν ξενερωμένος και... Ναι, αυτό. Τελευταία ερώτηση. Έχεις να κάνεις βίντεο 3 μήνες. Πώς αισθάνεσαι που δεν κάνεις βίντεο και τι σου έλειψε όσο δεν έκανες? Λοιπόν, θα το πάρουμε από αρχή για την όντως. Λοιπόν, πώς αισθάνομαι? Αισθάνομαι σαν ένα σημαντικό χόμπι από τη ζωή μου να έχει φύγει και χωρίς να θέλω να το χάσω, να το πω έτσι. Ας πούμε, για κάποιοι που ζωγραφίζουν, να ζωγράφεις ας πούμε και να το σταμάτησε έτσι στο άγκυρο. Έτσι το νιώθω. Αλλιώς τώρα πώς θα το έλεγα? Και τι ήταν το υπόλοιπο, ξαναπες το? Και τι σου έλειψε όσο δεν έκανες? Μου έλειψε γάματα η παρέα των παιδιών από εδώ πέρα. Γενικότερα το γέλιο που έρινα μέσα στα records. Μου έλειψε αυτό γενικότερα πολύ, η παρέα των παιδιών, ρε φίλε, από το YouTube και όλο αυτό. Μου έλειψε το να ανεβάζω κάτι καινούριο και να βλέπω θετικά σχόλια ή να βλέπω ότι κάποιον έκανα να γελάσει έστω και ένα να είναι. Ότι έκανα έστω ένα να γελάσει σήμερα. Αυτό το feeling, κατάλαβες. Μου έλειψε γενικότερα αυτή η απασχόληση, το να έχω κάτι μέσα στον ελεύθερο μου χρόνο που ναι μεν κάποιος κρατάει κουραστικό, αλλά ρε φίλε είναι και ωραίο ταυτόχρονα γιατί ξέρεις το γουστάρεις εσύ ο ίδιος. Έχεις κάνει 10 στα 10, πρώτος μας καλεσμένος που έχει κάνει έχει απαντήσει όλες τις ερωτήσεις. Και πριν τελειώσει το βίντεο θέλω να μου πεις μια συμβουλή για οτιδήποτε. Ωραία. Λοιπόν, θα πω
μια γενική συμβουλή για όλους. Παιδιά, να είστε πάντα real, να δίνετε το πραγματικό σας εαυτό, ρε φίλε, ό,τι και να γίνει. Μη σας νοιάζει το άμα θα σας σχολιάσει κάποιος αρνητικά ή όχι. Να είστε απλώς ο εαυτός σας, γιατί στο τέλος της ημέρας εσύ βλέπεις πάλι αυτά τα βίντεο ξανά και ξανά, γιατί δικά σου είναι τα βίντεο. Και στο τέλος της ημέρας αυτοί οι αληθινοί σου fans θα φανούν όταν θα δεις ότι σε αγαπάνε, ρε φίλε, για αυτό που είσαι, ρε μπρο, για τον εαυτό σου, για αυτό που δείχνεις. Και ότι είναι κουραστικό το να δείχνεις μια ψεύτικη μάσκα. Οπότε να είστε real και να παλεύετε για αυτό που αγαπάτε. Αυτό είναι η συμβουλή μου. Ευχαριστούμε, Hawk, που δέχτηκες να έρθεις στο podcast μας. Εγώ ευχαριστώ που με δεχτήκατε. Πριν όμως αποχαιρετήσουμε, θέλω να μου πεις ποιον άλλον να φέρουμε στο podcast. Για το Wolfin. Τα links από τα social μας θα είναι κάτω στην περιγραφή και θα τα πούμε σε ένα ακόμη Agor podcast.